Εγώ γενικά πιστεύω ότι δεν εκφράζομαι πολύ ωραία και ότι δεν τα πάω πολύ καλά με το λόγο. Κάποια πράγματα που θα ήθελα να τα λέω και δεν μπορώ να τα πω, σκέφτηκα ότι θα τα γράψω στην μπλούζα. Εσύ είναι κάτι πολύ γελίο, συγγνώμη. Είναι το ψευδόνυμό μου. Νίξ, με φωνάζουν οι φίλοι μου. Πίστευα ότι θα το κάνω για εμένα, τους φίλους μου και τους συγγενείς μου. Οπότε λέω θα το πω Νίξ, για να καταλαβαίνουν ποια είμαι. Γενικά εμένα μου αρέσει να υπάρχουν λογοπαίγνια και ο καθένας να το διαβάζει όπως θέλει. Εγώ είμαι Νίκη και είμαστε στη μεταμόρφωση στον γκαράζ. Από μικρή βασικά έκανα αυτή τη δουλειά, διότι ο μπαμπάς μου είχε τα εργαλεία και τα μηχανήματα και είχα μάθει να κόβω, να τυπώνω, να φτιάχνω ταμπέλες ενίοτε. Φτιάχναμε μπλουζάκια για αγώνες, dragster. Έλεγα ότι μέχρι να φτάσω στα 35 μου θα θέλω να έχω τη δική μου επιχείρηση. Δεν είχα σκεφτεί αυτό επουδενή, όμως τώρα που έφτασα στα 35 μου έχω την δική μου μικρή επιχείρηση. Βασικά έτσι δουλεύω, τα έχω εδώ πέρα μαζεμένα όλα, χωρίς σχέδιο και όποτε έχω κάποια παραγγελία, ένα-ένα τα παίρνω και τα ετοιμάζω στην πρέσα. Δεν ήταν το background μου αυτό, το ξέρω. Δούλευα 13 χρόνια σε ένα σινεμά, έχω κάνει από εξυπηρέτηση μέχρι training, ώσπου έφτασα supervisor και παραιτήθηκα. Ξεκίνησα στην αρχή της καραντίνας, το σινεμά όπως καταλαβαίνετε δεν άνοιξε ποτέ στην καραντίνα. Άρεσε αυτή η ιδέα στους φίλους μου και άρχισαν να αγοράζουν, οπότε λέω, ξέρεις κάτι, δεν είσαι πολύ μικρή. Οπότε θα κάνεις την έναρξή σου να δεις αν πάει ή δεν πάει. Και πήγε. Εντάξει, καλά πήγε αυτό. Έμπνευση παίρνω κυρίως από τους φίλους μου, την καθημερινότητα και ίσως τις αναποδιές μέχρι τώρα. Το δικό μου το αγαπημένο είναι το ενοχλείς, γιατί άρχισα πάρα πολύ να βάλω ωραία στη ζωή μου. Το φοράω και είμαι εγώ. Και πια χαίρομαι πάρα πολύ που μπορώ να πω και ενοχλείς. Και επίσης είναι εντυπωσιακό ότι όποτε φοράς ενοχλείς, ο κόσμος σου μιλάει πιο πολύ. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Όποτε φοράς την μπλούζα ενοχλείς και βγαίνεις έξω, έρχονται όλοι να σου μιλήσουν. Λες και διαβάζουν τι λέει. Τα πρώτα τρία ήταν το creepy, το crave και το φρούτο. Το disaster, για παράδειγμα, κάθε φορά που κάναμε ένα ερωτικό ραντεβού στο παρεάκι και δεν είχε πάει καλά αυτό, ήτανε πώς πέρασες. Disaster. Θέλετε να δείξετε μου τη Χριστίνα λίγο, γιατί η Χριστίνα είναι ένας βράχος. Είναι ο βράχος μου. Η Χριστίνα με έχει στηρίξει περισσότερο από τους γονείς μου. Λέγανε ας μην τους ακούς, μην τους ακούς. Κάνε ρε παιδί μου, δώσ' το λίγο. Έτσι έχει γίνει. Λοιπόν, ήμουν στο γραφείο και διάβαζα. Και διάβαζα. Και όλο μου μίλαγε ρε φίλε, δεν σταματούσε. Και έτσι κάνω Χριστίνα, πέρασε έξω, με έχεις εξοντώσει. Exhausted. Έξω. Εδώ είσαι. Το αγαπημένο μου στάδιο στην παραγωγή είναι όταν έρχεται η ιδέα, αφού τη σχεδιάσω και καταλήξουμε τι μας αρέσει, όταν μπαίνω στη διαδικασία να το εκτυπώσω πρώτη φορά και να το τυπώσω πάνω στην μπλούζα να το δούμε. Μετά θα ξεκινήσω να περνάμε ένας-ένας που θα του ρωτάμε, σου άρεσε. Θεωρώ ότι το Νίξ είναι ένα πολύ οικείο brand, ας πούμε, είναι το brand της διπλανής πόρτας. Ο κόσμος εννοείται ταυτίζεται και μου λέει ότι αχ, τέλειο, το ενοχλείς, θα μπορείς να βγάλεις και εκείνο, θα μπορείς να βγάλεις και το άλλο και το είχαμε σκεφτεί και πώς θα γίνει. Και ειδικά όταν έρχονται από κοντά, εσύ, είναι τέλειο. Δηλαδή σου λένε ότι ξέρεις κάτι, εγώ πήρα το πτυχίο μου με το καλά πήγε αυτό, ας πούμε. Και λες, τι έκανες, αυτό. Είναι βασικά πολύ συγκινητικό ρε αυτό, δεν μπορώ να το πω αλλιώς. Η αλήθεια είναι πως θα δώσω όλο μου το χρόνο σε όποιον μου στείλει να πει οτιδήποτε που αφορά feedback, τη γνώμη του, πώς ήταν το μπλουζάκι, πώς του κάθισε και όλα τα σχετικά. Τώρα που έχω βάλει και τα προϊόντα μου στο e-shop του Meat Market, είναι σαν να έχω e-shop. Και κάποιες φορές από τον ενθουσιασμό μου, αντί να απαντήσω με κανονικό μήνυμα, απαντάω με ηχητικό. Ότι τύπου δεν το περιμέναμε. Και εγώ το στέλνω και λέω, όχ, ήσουν creepy. Κάποιοι θα μου στείλουν ότι ξέρεις κάτι, φόρεσα την ενόχληση σήμερα και έγινε αυτό. Ή δεν ήθελα να έρθω και μου είπαν αυτό στον δρόμο. Γιατί θέλω να τους ευχαριστήσω με την καρδιά μου και βασικά νομίζω ότι είμαι και τέτοια. Δεν είμαι. Είμαι λίγο τέτοια, θα πω. Υδροχός με σκορπιό. Μην το βάλεις αυτό. Δεν νιώθω ότι έχω επιχείρηση ακόμα. Εντάξει, μόνο όταν έχετε το ΦΠΑ. Αλλά όλη την υπόλοιπη την περίοδο δεν νιώθω ότι έρχομαι εδώ πέρα και δουλεύω. Δεν νιώθω καθόλου έτσι. Νιώθω ότι κάνω κάτι απλά που μου αρέσει και ο κόσμος με βοηθάει να συνεχίσω να το κάνω. Αυτό. Εσύ νιώθω ότι κάποιος έρχεται εδώ πέρα και με τιμάει. Δεν μπορώ να σου το εξηγήσω. Αλήθεια. Δηλαδή μου φαίνεται απίστευτο ότι έχω καταφέρει να ζω από αυτό που φτιάχνω και μου αρέσει. Νομίζω ότι μπορώ να έχω βάλει τα πιο πολλά λεφτά μαζεμένα από όλα τα σχέδια αυτό, το οποίο ούτε το πίστευα, ούτε ήμουν σίγουρη ότι θα συμβεί και ότι θα αυτό φοράει ο κόσμος. Εγώ από πάντα πήγαινα στα Meat Market. Τι συνέβη? Πήγαινα στους πάγκους να αγοράσω κάτι και μου έλεγαν αυτοί που ήταν εκεί, καλή, έχουμε πάρει μπλούζα σου. Γιατί δεν κάνεις μια έτσι να έρθεις κι εσύ εδώ? Σε γνωρίζει νέος κόσμος. Οπότε έτσι έγινε και θυμάμαι συγκεκριμένα μια κοπέλα από ένα πάγκο με κοσμήματα που μου είπε πήγαινε τώρα εκεί, μου έδειξε εσάς.
και πες ότι θέλεις να έρθεις. Και έτσι ήρθα στο Meat Market. Αλλά έρχονται και ήδη να φοράνε τα ρούχα, τύπου ότι ήρθαμε για σένα. Και δεν ξέρω, είναι συγκινητικό. Αυτά.